Πολύ με τα ζόμπι, εδώ πέρα δεν παίρνανε. Δεν ξέρω αν μας έχεις ακουστά, Pink Panthers, αλλά εδώ οι μαλακίες πληρώνονται. Μάλιστα. Και Ωραία. Και τι θέλετε να κάνετε? Με τρεις καραγκιόζιδες με τις γραβάτες. Ποιος είναι ο σκοπός σας? Hitman, άκουσε με. Να σου πάρω εκδίκηση θέλω, μεγάλε. Να σε εξαφανίσω από την πόλη. Αυτό μας το παν κι άλλοι. Αυτό το λέω κι εγώ. Θα το κάνω όπως έκανα και τους Μπράντβα. Ποιους Μπράτβα, δεν τους βλέπω όλους αυτούς. Το πλάν Μεντούσα. Στο πλάν Μεντούσα. Μάλιστα. Στο πλάν Μεντούσα. Ωραία, ακούστε τι θα γίνεται. Θα πηγαίνετε στα χωράφια, θα μαζεύετε πράγματα και θα μας τα φέρνετε. Εμείς θα τα πουλάμε. Γιατί αυτά. αλλιώς. Αλλιώς δεν θα τα πάμε καλά. Κοίτα, αυτό το πράγμα που ζητάς. Θες να τα πούμε διαφορετικά δηλαδή? Όταν λες διαφορετικά. Να μιλήσουμε με όπλα. Θες να μιλήσουμε με όπλα? Δεν σε συμφέρει. Κερδείς ό,τι γίνεται. Τέλος πάντων. Ελέγχω εγώ το πίσω. Επειδή πρέπει να βρούμε μία μέση λύση, ακούω τι έχετε να προτείνετε. Κοίτα. Εγώ μετά που με τα ζόμπι έχω έρθει εδώ για να σου πάρω εκδίκηση. Ωραία. Απλά θα το κάνω σιγά σιγά. Θα αρχίσω με τα τσιράκια, θα αρχίσω με μαγαζιά σου, θα αρχίσω με σπίτια σου και θα αναλάβω εσένα. Μάλιστα. Ωραία. Τώρα το πώς θα το κάνω δεν θα σου το πω από τώρα. Άμα μπορείς να με σταματήσεις, Άκουσε με. σταμάτησέ με. Άκουσε με, πιστεύεις αυτό, αν το κάνεις θα καταφέρεις κάτι? Ναι, Για πες μου. θα εκδικηθώ αυτό που θέλω. Ροντρίγκο, για Έχω έλα τη εδώ. δύναμη, έχω τον κόσμο. Μην βαράτε ρε, μην βαράτε τη δική μου. Μην βαράτε, χαλάτε τη σειρά, κάντε σειρά. Σαμπιάν, Σαν να το κάνω. Ωραίος. Έχει κανένα υπόστεγο εδώ κοντά? Μπορούμε να πάμε από κάτω, αλλά δεν ξέρω αν χωράμε. Πάμε εκεί από κάτω να είμαστε πιο safe. Πού κάτω, εκεί κάτω. Ναι. Όχι ρε, εκεί κάτω, πάτε καλά και πέρα θα μας πέσουν όλοι. Ελάτε να δείτε. ρε ποιοι δίκη Α, μου. έλα ρε, έχει τέτοιο εδώ μέσα. Εδώ. Ελάτε εδώ να τα πούμε. Να τους πω να έρθουν κάτω. Ναι, κάντε μια γραμμή. Τι να τους πω, chat? Ωραία, φίλε. Πεντικό να σου πω λίγο κάτι είναι εδώ. Ναι, πες μου. Για το χθεσινό, ξέρεις, θυμάσαι έναν που έλεγε ότι Πολύ έχει το παράξενο και αυτό. εγώ ήμουν, ξέρεις. Άμα είναι μετά να μην κλείσει κατευθείαν να σου πω. Κατάλαβες. Ναι. Ωραία. Ωραία. Να βρούμε μία μέση λύση λοιπόν, για να τα πάμε όλοι μας καλά. Απειλές δεν δεχόμαστε. Κάτω. Εσύ τι κάνεις εδώ? Ελάτε κάτω κι εσείς. Ή θα είμαστε σύμμαχοι ή αντίπαλοι, διαλέξτε. Σύμμαχος μαζί σου. Ναι. Μόνο άμα μου. Μόναμα, Γίνεις εσύ το τσιράκι μου. αυτό δεν υπάρχει περίπτωση ούτε μία στο εκατομμύριο. Ρε αν δεν σου δίνα φαγητό στην πόλη με τα ζόμπι θα πέθ. Μη μου μιλάς για την πόλη με τα ζόμπι, άλλο πράγμα αυτό. Και γιατί για αυτή την πόλη. Για αυτή την πόλη, τι θες από αυτή την πόλη? Το πολλά δεν έχω πολλές μέρες εδώ πέρα, πάντως ξέρω ότι θα σε πάρω εκδίκηση. Θα μου πάρεις εκδίκηση.
Μμμ. Θα μας κλάσει τα αρχίδια. Όποτε θέλεις. Τώρα θέλω. Να σε ρωτήσω κάτι, ρε φίλε. Σε βλέπω τόση ώρα. Λες πράγματα ούτε εγώ έχω καταλάβει. Λοιπόν, άκουσε με. Από εμάς τι εκδίκηση θες? Πρέπει να μου πεις αλήθεια. Από σένα τίποτα. Εσύ είσαι τσιράκι. Ωραία, Είπα από το το αφεντικό. παλικάρι, τον Από καράφλα. Ωραία, ωραία, Η πέ μου, τι εκδίκηση θες? σερβίρεται κρύα, εγώ αυτό θα σου πω. Αυτό σου λέω. Θα Θες να σερβιριστεί παίξουμε με κρύα. σφαίρες? Η εκδίκηση θες να γίνει με σφαίρες? Έλα, το κάνουμε τώρα, ρε φίλε. Καταρχήν, καράφλα, επιτρέπεις στα τσιράκια σου να αποφάσεις τα τσιράκια σου. Θα μιλήσουμε οι δυο μας ή θα μιλάνε όλοι τώρα? Τι θα γίνει? Δεν ακούω τι προτείνεις εσύ. Εμείς Τα είμαστε αιτήματά σου ποιο είναι? Εκατομμύρια. Πόσα? Πόσα? 10. Ούτε ξέρεις τι με... 10 εκατομμύρια. Για αρχή. Δεν υπάρχει καμία τέτοια περίπτωση. Ω παπά, Αφεντικό, να εσείς ρωτήσω εγώ δεν κάτι. μας πληρώνετε. Δεν έχω να Τι πω μου τίποτα άλλο προσφέρεις μαζί τότε σας. για να σε αφήσω να ζήσεις? Κατάλαβα τι τύπος είσαι και τι θέλεις. Από εδώ και στο εξής λοιπόν, όπου σε πετύχω και σένα και τους δικούς σου. Τι κάνεις ρε? Τι έκανες ρε? Φάτε τους! Φάτε τους! Φάτε τους! Μπράβο! Γαμίστε τους! Μπράβο ρε! Μπράβο! Έτσι που Είναι κι άλλοι, έχω φάει 5 άτομα. Να μάθετε ρε να βαράτε ρε! Να μάθετε ρε! Μπράβο ρε! Μπράβο, πάμε W όλοι στο chat! Πουτάνες! Παραφέρθηκα. Παρακαλώ. Σκουπίδι ακούς. Έλα και εσύ τώρα, έλα. Όπα, Πολύ καλή. Τόλμησαν αυτοί και τράβηξαν όπλο και το μετάνιωσαν. Έχει μείνει κανένας ροζαράκι. Μην τις φάω από πίσω τώρα. Μπράβο στο Hitman Mafia. Σήκωσε, όποιον σηκώνει, σηκώνει. Όποιον σηκώνει, σηκώνει. Φύγαμε, παιδιά, φύγαμε. Πάμε όλοι σπίτι. Πάμε σπίτι, μπράβο. Μπράβο σε όλους. Μπράβο σε όλους, ρε. Μπράβο, πάμε. W. Καλοί ροζούλιδες, αλλά τόλμησε ένας ροζούλης και έφαγε έναν δικό μου. Το είδατε όλοι. Γι' αυτό έγινε αυτό. Δεν είχα σκοπό εγώ να τους γαζώσουμε. Αου.